Πίσω από κάθε άνθρωπο που άλλαξε τον κόσμο, υπήρχε κάποιος που του έδειξε τον δρόμο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 5 διάσημους αρχαίους Έλληνες και τους δασκάλους που τους έπλασαν. Μείνε μέχρι το τέλος γιατί η τελευταία ιστορία θα σε προβληματίσει. Do you speak Greek? Στην αρχαία Ελλάδα η γνώση δεν σου χαριζόταν. Έπρεπε να την ανακαλύψεις. Γεννιόταν μέσα από συζητήσεις, αμφισβητήσεις και ερωτήσεις που δεν είχαν απαραίτητα εύκολες απαντήσεις. Στο κέντρο αυτής της διαδικασίας 2 άνθρωποι, ο δάσκαλος και ο μαθητής. Σήμερα θα σου δείξω 5 παραδείγματα από την αρχαία Ελλάδα που αποδεικνύουν ότι η διαφορά ανάμεσα στη στασιμότητα και την εξέλιξή σου είναι οι άνθρωποι που επιλέγεις να σε επηρεάσουν. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσεις να κάνεις like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου αν αγαπάς την ελληνική γλώσσα και γράψε μου στα σχόλια μία λέξη που περιγράφει για σένα τον ιδανικό δάσκαλο. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα σε πάω ένα ταξίδι στον χρόνο. Ο Πλάτωνας είναι 20 χρονών, γράφει ποίηματα, έχει όνειρα, ένα μέλλον που νομίζει ότι ήδη έχει φτιάξει. Και ξαφνικά ακούει τον Σωκράτη στην αγορά. Η δική μου τέχνη της μεευτικής δεν αφορά το σώμα, αλλά την ψυχή. Δεν γεννώ ιδέες, βοηθώ τους άλλους να τις φέρουν στο φως. Ο Σωκράτης δεν έχει σχολείο, δεν έχει βιβλίο, δεν παίρνει καν αμοιβή. Κάνει ερωτήσεις. Ερωτήσεις που σε κάνουν να καταλάβεις ότι αυτά που νόμιζες ότι ξέρεις να μην είναι τίποτε παραπάνω από παραδοχές. Ο Πλάτωνας τον παρακολουθεί συχνά και εκεί παίρνει μία απόφαση που αλλάζει τα πάντα. Ο μύθος λέει ότι έκαψε όλα τα ποίηματά του και ακολούθησε τον Σωκράτη για 8 χρόνια. Ενίδα, ότι ουδέν είδα. Ο Σωκράτης δεν σου βάζει γνώση, σου δείχνει πώς να γεννήσεις τις ιδέες που ήδη έχεις μέσα σου. Αυτή η μέθοδος λέγεται μεευτική. Ο Πλάτωνας δεν έγινε απλώς αντίγραφο του δασκάλου του. Ανέπτυξε τη δική του φωνή και τη δική του προσωπικότητα μέσα στη φιλοσοφία. Κοίτα, ο Πλάτωνας δεν έγινε Σωκράτης, αλλά χωρίς τον Σωκράτη δεν θα είχε γίνει ο Πλάτωνας. Ο Φίλιππος ο δεύτερος της Μακεδονίας ζητάει από τον Αριστοτέλη να αναλάβει την εκπαίδευση του 13χρονου γιού του, του Αλεξάνδρου, που αργότερα έγινε γνωστός ως ο Αλέξανδρος ο Μέγας. Είμαστε αυτό που κάνουμε επανειλημμένα. Η αριστεία λοιπόν δεν είναι πράξη, αλλά συνήθεια. Του διδάσκει φιλοσοφία, ποίηση, επιστήμη και ηθική. Λέγεται ότι του είχε δώσει ένα αντίγραφο της Ηλιάδας, το οποίο ο Αλέξανδρος το κουβαλούσε μαζί του σε όλες τις εκστρατείες του. Στον πατέρα μου χρωστώ το να ζω. Στον Αριστοτέλη χρωστώ το να ζω αξίως. Ο Αλέξανδρος δεν κατέκτησε μόνο εδάφη. Κάθε φορά που έφτανε σε μία ξένη χώρα, έχτιζε πόλεις, βιβλιοθήκες και μετέδιδε την ελληνική γλώσσα και παιδεία.
Και όλο αυτό ξεκίνησε από ένα σχολείο στη Μίεζα της Νάουσας και από έναν δάσκαλο που δεν του έμαθε μόνο γνώση, αλλά πώς να σκέφτεται, πώς να δημιουργεί και πώς να αφήνει το στίγμα του στον κόσμο. Αυτό δείχνει πώς ένας δάσκαλος μπορεί να αλλάξει τη ζωή του μαθητή και τελικά την ιστορία. Ο Αριστοτέλης μπήκε στην Ακαδημία του Πλάτωνα σε ηλικία 17 χρονών. Έμεινε εκεί 20 χρόνια. Ο Πλάτωνας τον αποκαλούσε το νου της σχολής. Κι όμως ο Αριστοτέλης διαφωνούσε με τον δάσκαλό του σε κάτι πολύ βασικό. Φίλος μου ο Πλάτωνας, αλλά φίλη μου πάνω απ' όλα η αλήθεια. Ο Πλάτωνας πίστευε ότι η αλήθεια υπάρχει στον κόσμο των ιδεών. Είναι αφηρημένη, αόρατη. Ο Αριστοτέλης όμως είπε όχι. Η αλήθεια βρίσκεται εδώ γύρω μας, στον κόσμο που μπορούμε να παρατηρήσουμε. Το να κοιτάζεις ψηλά δεν αρκεί. Πρέπει να κοιτάζεις και γύρω σου. Και αυτή η διαφωνία γέννησε δύο από τις πιο μεγάλες φιλοσοφικές παραδόσεις στην ιστορία. Για τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα η αλήθεια ήταν το μόνο πράγμα που άξιζε να ψάχνεις, ακόμη κι αν σε οδηγούσε μακριά από τον δάσκαλο ή τον μαθητή σου. The art of rhetoric is the art of rule. We must defend our city with words. Ο Δημοσθένης είναι σήμερα γνωστός ως ένας από τους πιο σημαντικούς ρήτορες της αρχαιότητας. Αλλά όταν ήταν νέος τράβλιζε, δεν μιλούσε καλά. Ο μύθος λέει ότι έβαζε βότσαλα στο στόμα του για να βελτιώσει την ομιλία του. «Ω πόλη των Αθηνών, άκουσε την έκκλησή μου». Μπορεί να μην ήταν απευθείας μαθητής του Ισοκράτη, αλλά επηρεάστηκε τόσο πολύ που βρήκε τον δικό του λόγο μέσα στην τέχνη της ρητορικής και μία φωνή δυνατή, πολύ δυνατή. «Άνδρες Αθηναίοι». Οι φιλιππικοί λόγοι του Δημοσθένη είναι ένα από τα πιο μελετημένα ρητορικά κείμενα στην ιστορία. Και ο λόγος που άντεξαν, γιατί ο Ισοκράτης δεν του δίδαξε ότι η ρητορική είναι μία τέχνη εντύπωσης, όπως έκαναν οι σοφιστές, αλλά είναι μία τέχνη αλήθειας. Όταν τον ακούω, η καρδιά μου χτυπά δυνατότερα από κάθε άλλον και ξέρω ότι δεν κάνω ό,τι μου λέει. Αυτή είναι η πιο διαφορετική ιστορία σήμερα, γιατί δεν έχει αίσιο τέλος. Ο Αλκιβιάδης ήταν ο πιο χαρισματικός νέος της αρχαίας Αθήνας. Ωραίος, έξυπνος, ικανός. Ο Σοκράτης τον αγαπούσε ως μαθητή, αλλά και ο Αλκιβιάδης τον θαύμαζε βαθιά. Ο Σοκράτης του δίδασκε συνεχώς ένα πράγμα, γνώθη σ' αυτόν. Γνώρισε πρώτα τον εαυτό σου και μετά θα κυβερνήσεις τους άλλους. Ο Αλκιβιάδης όμως δεν άκουσε, έγινε στρατηγός, πήρε καταστροφικές αποφάσεις και στο τέλος πρόδωσε την ίδια του την πόλη. Δεν κατέστρεψα εγώ την πόλη. Η πόλη κατέστρεψε εμένα. Ο Σοκράτης δεν τον εγκατέλειψε ποτέ,
αλλά δεν μπορούσε να τον σώσει από τον ίδιο του τον εαυτό. Κι έτσι ο Αλκιβιάδης, από ένας λαμπρός μαθητής του Σωκράτη, με όλο το μέλλον μπροστά του, βρέθηκε δολοφονημένος από την υπερβολική του φιλοδοξία. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να αφήνεται στην αλαζονία χωρίς να δοκιμαστεί. Η ζωή που δεν εξετάζεται δεν αξίζει να τη ζει κανείς. Αυτή η ιστορία μας διδάσκει κάτι που οι άλλες 4 δεν λένε ξεκάθαρα. Ακόμη και ο σπουδαιότερος δάσκαλος δεν αρκεί αν δεν υπάρχει ο μαθητής που θέλει πραγματικά να μάθει. Γίνε ο μαθητής που θα δικαιώσει τα όνειρά του.